Γεια σας, είμαι η Μαρία και η συνταγή που θα σας δείξω απόψε είναι ψωμάκια μπριός γεμιστά με κρέμα. Μια πολύ νόστιμη συνταγή, αφράτη, μυρωδάτη, πάει πάρα πολύ με το καφέ, με μια ωραία ζεστή σοκολάτα και η διαδικασία είναι πολύ εύκολη. Θα ξεκινήσω φτιάχνοντας την κρέμα. Σε ένα κατσαρολάκι θα ρίξω το αυγό, ένα αυγό λέει η συνταγή, αλλά τα δικά μου τα αυγά δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι μικρούτσικα και γι' αυτό και έβαλα δύο. Και όπως βλέπετε αυτή η καρδιά μέσα στην κατσαρόλα είναι για σας. Θα χτυπήσω τα αυγά με τη ζάχαρη, πιο πολύ για να διαλυθεί η ζάχαρη και να σπάσει έτσι το αυγό καλά. Θα προσθέσω βανίλια, ανακατεύω, θα προσθέσω τώρα το γάλα. Και το corn flour. Θα τα βάλω στη φωτιά, θα ανακατεύω συνέχεια μέχρι να πήξει. Δεν θα σας δείξω αυτή τη διαδικασία γιατί όλοι ξέρετε η κατσαρόλα στη φωτιά κτλ. Εν τω μεταξύ θέλω να πω ότι η συνταγή θα τη βρείτε ή στο τέλος του βίντεο ή στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Έβρασε η κρέμα, θα προσθέσω τώρα το βούτυρο για να γυαλίσει λιγάκι, γιατί η κρέμα θα φαίνεται στο ψωμάκι, δεν θα είναι μέσα δηλαδή, για να έτσι θέλουμε να έχει λίγο εμφάνιση η κρέμα. Και θα καλύψω τη κρέμα με μεμβράνη, να εφάπτεται με τη κρέμα η μεμβράνη, και αυτό το κάνουμε για να μην πιάσει κρούστα η κρέμα από πάνω, γιατί μετά όταν ας πούμε θα είναι με τη κρούστα, θα έχει αυτά τα κομματάκια, δεν θα είναι ωραίο όταν θα τρώμε το ψωμάκι αυτό τέλος πάντων. Γι' αυτό το λόγο το κάνουμε, θα το αφήσω έτσι να κρυώσει τελείως η κρέμα, δεν θέλω να είναι έστω χλιαρή, θέλω να κρυώσει τελείως. Σε μία λεκάνη το πρώτο που θα κάνω είναι να διαλύσω τη μαγιά. Θα προσθέσω στη λεκάνη το γάλα. Το γάλα είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Προσθέτω την μαγιά. Αφού διαλυθεί η μαγιά θα προσθέσω τη ζάχαρη. Και τα αυγά. Όπως είπα και προηγουμένως, τα αυγά είναι μικρά τα δικά μου, γι' αυτό και βάζω 3, ενώ κανονικά η συνταγή θέλει 2 αυγά, έτσι, όπου τη συνταγή θα τη βρείτε ή στο τέλος του βίντεο ή στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Λοιπόν, έβαλα τα αυγά, προσθέτω μια πρέζα αλάτι, προσθέτω την βανίλια και το αλεύρι. Το αλεύρι, λίγο είναι μετρημένο μισό κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το προσθέτω σιγά σιγά και να κάνω μια ζέμη μαλακιά, όπου θα την βάλω μετά τη ζύμη στο πάγκο και θα την ζυμώσω με το βούτυρο, για να κάνω, όπως είπα, μια ζύμη μαλακιά. Στην αρχή η ζύμη λόγω του βούτυρου δεν θα σας φαίνεται ότι πώς να το πω, κάνει κομμάτια ή κάπως τέλος πάντων, ή ότι κολλάει. Με λίγο παραπάνω ζύμωμα θα δείτε θα έρθει και θα στρώσει και θα γίνει μια φανταστική ζύμη. Βλέπετε ότι στο πάγκο αυτό που βγαίνει είναι το βούτυρο. Αλλά δεν χρειάζεται να τρομάξετε ή να νομίζετε ότι χρειάζεται παραπάνω αλεύρι, δεν χρειάζεται, απλά θέλει λίγο παραπάνω ζύμωμα και όπως βλέπετε η ζύμη είναι πάρα πολύ ωραία, μαλακιά, ελαστική όσο χρειάζεται, είναι φανταστική. Τη βάζω στη λεκάνη και το αφήνω στην άκρη μέχρι να διπλασιαστεί και τώρα θα δείτε ότι όχι απλά διπλασιάστηκε αλλά σχεδόν τριπλασιάστηκε. Βγάζω τη ζύμη από την λεκάνη, θα τη βάλω στο πάγκο και θα την κόψω σε κομματάκια. Ρίχνω αλεύρι για να βάλω εκεί το ζυμάρι και να το κόψω σε κομματάκια. Θα χωρίσω τη ζύμη σε 20 μπαλάκια.
Τα μπαλάκια όπως βλέπετε είναι σε μέγεθος, όπως συνηθίζω να λέω, μεγάλο μανταρίνι, έτσι. Μπορεί να φαίνονται ότι είναι μικρά, αλλά αυτοί μην ξεχνάτε, όταν θα ψηθούν θα φουσκώσουν κιόλας, οπότε είναι μια χαρά το μέγεθος αυτό. Τώρα αν εσείς θέλετε μεγαλύτερα, αυτό είναι πλέον δικό σας θέμα. Τα στρογγυλεύω τα μπαλάκια και τα ετοιμάζω τώρα να τα βάλω στο ταψί. Στο ταψί θα βάλω αντικολλητικό χαρτί και τώρα το κάθε μπαλάκι θα το κάνω έτσι σαν μια... θα πατήσω σαν μια πίτουλα να το κάνω και θα το τυλίξω με μεμβράνη το ταψί και με μια πετσέτα μπορείτε, να πω την αλήθεια, εγώ βάζω μεμβράνη συνήθως και θα το αφήσω να φουσκώσει, να έρθει δηλαδή να φρατέψει πάλι αυτό το κομμάτι ζύμης, τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ η κρέμα κρύωσε και θα πρέπει τώρα να την αφρατέψω. Δεν θα προσθέσω βούτυρα που βάζουμε συνήθως όταν κάνουμε τούρτες και τα λοιπά ή τα εκλέρ. Δεν θα βάλω ούτε βούτυρο ούτε κρέμα. Απλά η κρέμα όπως είναι θα τη χτυπήσω λίγο με το κουτάλι για να έρθει να γίνει κρέμα. Γιατί τώρα έχει γίνει ένα συμπαγές πράγμα, έτσι, κομμάτι. Απλά λίγο να φρατέψει. Σε ένα πιατάκι θα βάλω 2-3 σταγόνες λάδι, κυριολεκτικά 2-3 σταγόνες. Θα λείψω το πάτο ενός ποτηριού και με το πάτο θα πατήσω τα ψωμάκια. Έτσι θα δημιουργηθεί μια λακκουβίτσα στο ψωμάκι για να μπορέσω να βάλω την κρέμα και να την ψήσω. Όπως βλέπετε το λάδι το χρησιμοποιώ μόνο και μόνο για να μην κολλήσει το ζυμάρι στο ποτήρι, γιατί μετά θα δυσκολευτείτε να το βγάλετε, τέλος πάντων, το ξεκολλήσετε, και στο κάθε ψωμάκι θα βάλω από 1,5-2 κουταλιές του γλυκού κρέμα. Αφού γέμισα τα ψωμάκια, τώρα πήρα ένα αυγό, το χτύπησα και θα λείψω στο ζυμάρι τα ψωμάκια με αυγό. Και αφού είναι έτοιμα τα ψωμάκια, τα ψήνω στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 30 με 35 λεπτά. Πάντα ανάλογα με το φούρνο, έτσι. Και αυτά είναι έτοιμα τα ψωμάκια, όπως βλέπετε είναι πανέμορφα καταρχάς και να είστε σίγουροι ότι είναι πεντανόστιμα. Η ζύμη με το που τη βγάζεις από το φούρνο είναι μαλακιά, δεν είναι αυτό που πρέπει να περιμένεις λίγο για να μαλακώσει. Είναι φανταστικό. Αν θέλετε από πάνω, έτσι, για ομορφιά βάζετε και λίγο άχνη. Δεν είναι, όπως είπα, δεν είναι πολύ γλυκά τα ψωμάκια, οπότε παίρνει να βάλουμε και λίγο άχνη, αλλά αυτό είναι προαιρετικό εάν θέλετε. Και όπως βλέπετε είμαι έτοιμη τώρα να τα κόψω και θα δείτε πως είναι τα ψωμάκια κομμένα. Δείτε τι αφράτα είναι. Φτιάξτε αυτή τη συνταγή, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Είμαι σίγουρη ότι θα σας ζητάνε και θα σας ζητάνε επανειλημμένως να τα φτιάξετε. Αυτά για σήμερα. Εγώ πάω να φάω τα ψωμάκια με ένα καφέ. Εσείς μείνετε, δείτε τη συνταγή καλύτερα, φτιάξτε τα και να μου πείτε αν σας άρεσε. Εδώ εγώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, γεια!